Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου λίγο απ' όλα. Λοιπόν, τώρα θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα tutorial. Ένα tutorial για καθημερινό look. Για να πάω να κάνω μερικές δουλίτσες το απόγευμα και να μην είμαι χάλια. Ξεκινάμε με το καφεδάκι μου από το Μικέλ. Το Μικέλ κάνει που λέτε παιδιά delivery στις αίρες. Και είμαστε καλοί πελάτες, εμείς. Ελπίζω ο φωτισμός να είναι καλός, έχω πάνω κάτι φωτάκια. Και από εδώ με χτυπάει ο ήλιος. Τέλος πάντων, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω λοιπόν αυτό το foundation από την Bourjois. Το Healthy Mix Serum. Δείχνει εδώ από τα 3 τα κουτάκια ότι έχει κάλυψει μόνο ένα, δηλαδή δεν έχει πολύ κάλυψη, αλλά εντάξει, εγώ δεν έχω και πάρα πολλά, δεν έχω πολλά σπυράκια, έχω απλά μία δυσχρωμία. Λοιπόν, και θα το βάλω το make-up με το πινέλο Angled Foundation Brush από την ELF, γιατί όχι τίποτα άλλο, βαριέμαι να λερώσω τα χέρια μου, αλλιώς το έβαζα με τα χέρια. Δύο pumps, δύο φορές θα βάλω. Λοιπόν, και πασαλιβόμαστε. Αυτό το foundation, το συγκεκριμένο μου αρέσει γιατί μυρίζει πολύ ωραία. Έχει μια φρέσκια μυρωδιά και δεν μπορώ να πω, το τελείωμά του είναι καλό, δηλαδή δεν είναι βαρύ για το καλοκαίρι. Βέβαια, αυτό που έχω αντιληφθεί με τα foundations από τότε που έμεινα έγκυος, είναι ότι οι ορμόνες παίζουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην επιδερμίδα μας και εγώ είχα πάρα πολύ λιπαρή επιδερμίδα, καμία σχέση δηλαδή με μεικτή κτλ. Ήταν πραγματικά λιπαρή η επιδερμίδα μου και όλα τα foundations που είχα ήταν ακριβώς για αυτό το τύπο την επιδερμίδα. Και είχα κάποια, ας πούμε, όπως αυτό το Healthy Mix, το Serum και το Match Master της MAC, τα οποία ουσιαστικά τα είχα για πέταμα. Παρόλο που είχαν κάποια στοιχεία που μου άρεζαν δηλαδή, δεν μπορούσα να τα χρησιμοποιήσω γιατί μου έκαναν την επιδερμίδα μου πάρα πολύ λιπαρή. Και μένοντας έγκυος, μετά όταν άρχισα, μετά τον 4ο μήνα που ξανά μπήκα στη διαδικασία να βάφομαι, γιατί μέχρι τότε λόγω αναγούλες και τέτοια δεν βαφόμουνα, παρατήρησα ότι τα παλιά μου τα foundations δεν μου έκαναν καθόλου καλή δουλειά. Δηλαδή το πρόσωπό μου ήταν σαν να ήμουν 10-15 χρόνια πιο μεγάλη. Και δεν ξέρω πώς έτυχε και έβγαλα το Match Master της MAC και το ξαναδοκίμασα. Και εκτός ότι δεν μου έκανε, δεν μου έβγαλε, ξέρεις, τη λιπαρότητα και το λάδι, έκατσε και τέλεια και έδειχνε πολύ ωραία και είχε και την σωστή κάλυψη. Και από τότε χρησιμοποιώ αυτά που είχα, ας πούμε, για πέταμα και έχω σωθεί. Οπότε, όταν ακούτε για foundations και για BB cream και για CC cream και για όλα αυτά, εμένα αυτό το πράγμα με έβαλε σε σκέψεις και με έβαλε σε πολύ, πώς να το πω, δηλαδή να σκεφτώ ότι εδώ σε μένα που ήξερα τι μου άρεσε, ήξερα τι μου έστρωνε και ορίστε με μια εγκυμοσύνη, τακ, άλλαξαν όλα. Πόσο δηλαδή διαφορετικά είναι από δέρμα σε δέρμα. Δηλαδή όταν είναι να δοκιμάσετε κάτι τέτοιο, ό,τι και να σας πούνε ότι στρώνει καλά, ό,τι δεν στρώνει καλά, δεν σημαίνει ότι λένε ότι να είναι ή οτιδήποτε, ή ότι το κάνουν, ας πούμε, λένε ψέματα. Μπορεί πραγματικά να έχει διαφορά από ένα άτομο σε άλλο, γιατί εδώ είχε σε μένα διαφορά από μία στιγμή σε κάποια άλλη. Και ένα προϊόν που εγώ το είχα, ας πούμε, για πέταμα στο Match Master, δεν το είχα σε καμία εκτίμηση και δεν μου έστρωνε. Δηλαδή δεν μπορούσα να δω πώς θα μπορούσε αυτό το foundation να έχει καλό αποτέλεσμα. Ξαφνικά μου κάνει τα καλύτερα μακιγιάζ. Μόνο και μόνο γιατί η επιδερμίδα μου από πολύ λιπαρή έγινε ξηρή πλέον.
ούτε καν κανονική, ξηρή. Θα χρησιμοποιήσω τώρα αυτό το κονσίλερ, είναι το νούμερο 2, το medium, από την... Ένα άλλο θέμα της εγκυμοσύνης, όχι σας πέφτουν πράγματα από τα χέρια. Από την Benefit, είναι το Erase Paste. Μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί δεν είναι το χρώμα του, αν δείτε, δεν είναι ακριβώς... Έχει μέσα λίγο πορτοκαλί. Και αυτό καλύπτει τους μαύρους κύκλους, δηλαδή τους εξουδετερώνει κιόλας. Είναι πάρα πολύ ενυδατικό και βολεύει πάρα πολύ. Το παίρνω με το παράμεσο. Έτσι, λίγο γρήγορα. Δεν μπορώ να πω ότι τώρα στην εγκυμοσύνη έχω πολλούς μαύρους κύκλους. Αλλά εμένα μαύρη μου κύκλη, επειδή δεν είναι τόσο μαύρη κύκλη όσο φλεβίτσες, δεν είναι δηλαδή εκείνο το μαύρο που έχουν τα μελαχρινά τα άτομα που είναι το σκούρο το καφέ, για να εξουδετερωθεί. Δεν θέλει μόνο ανοιχτόχρωμο κονσίλερ, θέλει να βάλω και λίγο πορτοκαλί, λίγο ροζ. Γι' αυτό και αυτό το το Erase Paste μου κάθεται πάρα πολύ ωραία, πιστεύω. Τώρα να δείτε, καθίστε να το δείτε έτσι εδώ να έρθω κοντά, για να δείτε πραγματικά, γιατί έχω φως που χτυπάει από πάνω. Με αποτέλεσμα δεν φαίνεται τόσο καθαρά. Έχω και την κοιλιά και δεν μπορώ να σκύψω. Λοιπόν, βλέπετε ότι παρόλο που... Έλα, ας πούμε. Ότι κάλυψε και την... Εδώ, αυτή είναι η φλεβίτσα εδώ. Την κάλυψε. Για πούδρα θα χρησιμοποιήσω μία της Ηλαμάσκα, Pressed Powder, το PP010. Αυτή, λοιπόν, τι έχει αυτή η Press Powder. Αυτή η Press Powder, πούδρα, της Ηλαμάσκα, παιδιά, είναι άσπρη. Όλο άσπρη. Και αυτά είναι τα χάλια της, γιατί την πήρα μαζί μου στην τσάντα μου και έσπασε. Και μετά την έβαλα ενόπνευμα και την πάτησα. Ξέρετε το κόλπο με το ενόπνευμα που γίνεται ένας πολτός, το πατάς να φύγει η υγρασία και στεγνώνει και ξαναγίνεται ένα πράγμα, για να μην την χάσω, γιατί είναι ωραία πούδρα. Αλλά έγινε σαν μάρμαρο. Τέλος πάντων, τη χρησιμοποιώ τώρα, γιατί λέω δεν θα αντέξει και πολύ αυτή να μου φαίνεται. Χρησιμοποιώ για πούδρα αυτά τα πινελάκια. Είναι ένα καινούριο στυλ πινέλο. Είναι πολύ μαλακά, ίσια από εδώ πάνω. Είναι καινούρια μόδα στα πινέλα. Άμα δείτε, όλες οι εταιρείες τώρα βγάζουν αυτό το στυλ τα πινέλα, έτσι, που είναι από πάνω μαλακά και συνθετικές τρίχες, συνθετικά τριχίδια, επιστήμον, συνθετικές τρίχες και μαλακές, πάρα πολύ μαλακές, και όλα είναι flat, επίπεδα από πάνω, είναι καινούρια μόδα. Αυτό τώρα σας βολεύει, δεν σας βολεύει, εμένα για την πούδρα προσωπικά με βολεύουν πάρα πολύ αυτά που είναι ίσια από πάνω. Δεν ξέρω γιατί, και είναι πολύ μαλακά και μου αρέσουν. Και θα βάλουμε την Ηλαμάσκα, την Wipeitramar, σε όλο το πρόσωπο, με αυτό το πολύ ωραίο μαλακό πινελάκι. Αυτό το πήρα από το eBay, νομίζω. Ναι, ήταν μέσα σε μια συσκευασία με 11 πινέλα. Αν θέλετε και σας ενδιαφέρει, να σας βάλω το link από κάτω. Οικονομικά τα παίρνω, δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο ακριβό πινέλο, εκτός από το επόμενο που θα σας δείξω, που ήταν πανάκριβο, αλλά πραγματικά από πλακία το πήρα. Θα σας το δείξω βέβαια. Και βλέπετε ότι αμέσως ήρθε η δυσχρωμία και εξαφανίστηκε. Βέβαια είμαι λίγο σαν ζόμπι τώρα, αλλά εντάξει, δεν φοράω ούτε μπρόνζερ ούτε τίποτα. Λοιπόν, τώρα θα βάλουμε μπρόνζερ. Είπαμε αυτό είναι καθημερινό look, δεν θέλουμε να κάνουμε κάτι έξι ζητημένο. Μπρόνζερ υπάρχουν πολλά. Τώρα τι θέλουμε να βάλουμε. Εγώ ότι καθημερινά δεν θέλω να κάνω κοντούρ και σκιάσεις και τέτοια, γιατί θεωρώ ότι πρώτον δεν έχω κανένα σοβαρό κουσούρι για να σκιάσω. Δεύτερον, γιατί πιστεύω ότι αυτές οι τεχνικές σκίασης και κάλυψης πιάνουν περισσότερο τη νύχτα ή σε τεχνητό φωτισμό και όχι τη διάρκεια της ημέρας, και ότι έχει νόημα
να κάνεις contouring όταν θα πας να βγεις μια φωτογραφία σε κάποια βαφτίσια ή όταν θα είναι νύχτα και θα έχει λίγο φως και θες να... Αλλά στη διάρκεια της ημέρας πιστεύω ότι αυτά τα contouring που κάνουμε, δηλαδή που βάζουμε εδώ πιο σκούρο, εδώ πιο σκούρο, φαίνονται απλά τεχνητά και ηλίθια. Γιατί δεν είναι καθόλου φυσικό το contouring. Εξάλλου αυτό είναι και η έννοια του contouring, ότι, ότι αλλάζει τα φυσικά σου χαρακτηριστικά. Οπότε πόσο φυσικό μπορεί να είναι. Οπότε δεν κάνω contouring εγώ καθόλου στη διάρκεια της ημέρας. Μόνο αν θέλω να κάνω κάποιο ιδιαίτερο μακιγιάζ και ξέρω ότι θα έχει ειδικό φωτισμό. Αλλιώς χρησιμοποιώ το bronzer σαν τερακότα, δηλαδή, τι θα πει τερακότα. Το χρησιμοποιώ σαν ρούζ με το σκεπτικό ότι όπως μαυρίζω από τον ήλιο, όπως εκεί που με χτυπάει ο ήλιος και μαυρίζω, εκεί θα βάλω και το bronzer μου. Αυτή είναι δηλαδή η καλοκαιρινή μου εφαρμογή και η χειμερινή βασικά. Πιστεύω ότι αυτό δίνει το πιο καλύτερο φυσικό αποτέλεσμα για μέρα. Τώρα, αν θέλετε να κάνετε contouring, πιστεύω εγώ προσωπικά ότι αντί να το κάνετε με bronzer, προτιμότερο να πάρετε ένα foundation, ένα τόνο πιο σκούρο από το δέρμα σας ή δύο τόνους πιο σκούρο από το δέρμα σας και να το κάνετε πριν από την πούδρα, το contouring. Δηλαδή, με το υγρό foundation, να βάλετε εδώ πιο σκούρο foundation, εδώ πιο σκούρο foundation, εδώ πιο ανοιχτό foundation, παρά να το κάνετε με τον bronzer από πάνω, γιατί φαίνεται πάρα πολύ περίεργο, άποψή μου. Λοιπόν, τώρα, να χρησιμοποιήσουμε ένα bronzer. Θα χρησιμοποιήσω ένα bronzer εγώ, το οποίο το πήρα προχθές από την Ere Due. Ήθελα να το δοκιμάσω. Είναι 17,80. Είναι πανάκριβο, πιστεύω. 17,80 για ένα bronzer της Ere Due. Είναι το 402 Sparkling Face and Body. 7 γραμμάρια μόνο. Αλλά έχει αυτό το baked το στυλάκι. Και επειδή ποιος ο λόγος θα μου πείτε που το πήρα. Πρώτα απ' όλα με έχει πιάσει καταναλωτική μανία. Αλλά δεύτερον και πιο σημαντικό, θέλω να πάρω μερικά bronzer από τη MAC, από τα Mineralize Skin Finish και αυτά τα baked ας πούμε. Και θέλω να συγκρίνω. Και θέλω να συγκρίνω MAC, θέλω να συγκρίνω Ere Due και θέλω να συγκρίνω και από αυτά τα Milani, τα Jordana, αυτά τα φτηνιάρικα. Και αυτά που έχει στο εξωτερικό, τα γενικότερα, ας πούμε και από τη Vivo Cosmetics πήρα κανένα δυο baked. Και θέλω να δω τι διαφορά έχουν για να μπορέσω να τοποθετηθώ πάνω στην τιμή. Δεν είμαι και πολύ σίγουρη, γιατί πιστεύω ότι αυτά αυτού του είδους τα καλλιτικά που είναι baked έχουν πιο καλή απόδοση. Αλλά θα δούμε. Λοιπόν, τώρα θα σας πω για αυτό το πανάκριβο πινέλο που πήρα. Είναι αυτό εδώ από τη MAC, είναι συλλεκτικό. Και δεν ξέρω καν τι νούμερο είναι, πάντως είναι πολύ μαλακό, είναι έτσι. Και το πήρα νομίζω 30 ευρώ. Όταν είδα πόσο έκανε το πινέλο στην απόδειξη, μου ήρθε να αυτοκτονήσω. Και λέω, εντάξει, αυτό το πινέλο με βολεύει, δεν με βολεύει, θα το χρησιμοποιώ νύχτα μέρα για να βγάλω τα λεφτά του. Ευτυχώς τουλάχιστον με βολεύει. Και πώς το χρησιμοποιώ? Κάνω το bronzer, το βάζω έτσι. Και μετά το πατάω έτσι με τα δάχτυλά μου για να γίνει λίγο πλατή. Και ακουμπάω, επειδή είναι λίγο από πάνω, μπορώ να ακουμπάω εκεί ακριβώς που θέλω να βάλω το bronzer. Έτσι, έτσι. Γιατί τώρα έχει γίνει σαν μια ευθεία το πινέλο. Αυτό το πατάω με τα δάχτυλα, είναι έτσι. Αυτό εμένα με βολεύει. Γιατί μπορώ να σημαδέψω. Δεν μπαίνει φουμπ σε όλο το μούτρο. Τώρα κάνω εδώ που με χτυπάει ο ήλιος. Και μετά εδώ στη μύτη. Έτσι όπως με χτυπάει ο ήλιος εδώ, έτσι και μαυρίζω. Εδώ στο πηγούνι. Και εδώ πέρα λίγο στα μούτρα έτσι. Από εδώ κάτω. Και τώρα, αφού έχω βάλει παντού bronzer, αφήνω το πινέλο και το ανακατεύω για να κάνει σε όλο το πρόσωπο να πάει, να μην φαίνεται σαν να είμαι ζωγραφισμένη, να είναι πιο μαλακό το αποτέλεσμα. Και ευτυχώς είναι καλό το πινέλο και την κάνει τη δουλειά του και βγάζει τα λεφτά του, γιατί αλλιώς θα το έφερα πάρα πολύ βαρέως το ότι έδωσα 30 ευρώ για ένα πινέλο. Και το κυριότερο θα το έφερα βαρέως γιατί δεν ρώτησα πόσο κάνει το πινέλο. Βέβαια, πού να πάει το μυαλό μου ότι είναι τόσο ακριβό. Ναι, πινέλο, πώς το κάνει πινέλο. Προσθέτω εκεί που θέλω. Αυτό το bronzer της Ere Due μου αρέσει πολύ γιατί δείτε, έχει και λάμψη μέσα. Τώρα βέβαια έχω από εδώ πάνω κάτι φώτα που με γκαβώνουν.
Δεν μπορείτε να δείτε καθαρά, συγγνώμη κιόλας, αλλά η εγκυμοσύνη έχει και τις καούρες της. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, πάντως. Καθίστε να βάλω έτσι το χέρι. Σκατά. Sorry, παιδιά, για την έκφραση, αλλά. Να, βλέπετε, φαίνεται η λάμψη. Έχει και λάμψη. Είναι δηλαδή, πραγματικά σου δίνει την ηλιοκαμένη όψη. Οπότε, σαν αποτέλεσμα, αυτό το bronzer της Erendue μου αρέσει. Είναι πάρα πολύ φυσικό και κάνει ωραίο αποτέλεσμα. Αλλά 17-80. Θα μου πει γιατί στη MAC πόσα θα έδινε, τι διαφορά έχει. Άμα έχουν το ίδιο αποτέλεσμα, τι σχημασία έχει που είναι το ένα MAC και το άλλο είναι Erendue. Δεν ξέρω. Λοιπόν, θα το σκεφτώ και θα σας απαντήσω όσον ούπο. Τώρα, λοιπόν, θα κλείσω αυτό το βίντεο εδώ και θα κάνω part 2 για τα μάτια και το υπόλοιπο πρόσωπο, έτσι ώστε να είναι πιο συμμαζεμένο από άποψη χρόνου. Οπότε αυτό το βίντεο το κομμάτι θα έχει, είναι μόνο το πρόσωπο. Δηλαδή, πώς μπορείτε να ετοιμάσετε το πρόσωπό σας για ένα καθημερινό μακιγιάζ. Από εκεί και πέρα θα μπορούσατε να κάνετε εσείς ό,τι θέλατε στα μάτια σας και στα χείλια σας. Στο επόμενο βίντεο εγώ θα συνεχίσω, θα κάνω τα μάτια μου και τα χείλια μου για να ετοιμαστώ και να φύγω να πάω στη δουλειά μου. Ευχαριστώ πολύ που κοιτάξατε αυτό το μέρος αυτού του μακιγιάζ. Καθίστε να σας δείξω και πώς είναι στο φως του ήλιου. Λίγο να βγω προς το μπαλκόνι. Καθίστε να κατεβάσω το μαλλιά μου γιατί είμαι σαν την μπουρλίβα που λέμε στο χορτό μου. Δεν ξέρω αν ξέρετε την έκφραση μπουρλίβα. Έτσι είναι λοιπόν, βλέπετε, στο φως του ήλιου. Αυτό είναι το αποτέλεσμα που δίνει το bronzer, το μακιγιάζ και η πούδρα. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλάκια προς το παρόν και γεια σας!